Καθ' όλη την ιστορία φαίνεται πως εκείνοι που παραβαίνουν ηθικούς κανόνες συχνά υπερισχύουν σε σύγκριση με τους ηθικά συνεπείς. Τύραννοι νικούν δίκαιους βασιλείς, διεφθαρμένοι πολιτικοί ξεπερνούν ενάρετους και ανήθικες εταιρείες κατακτούν την αγορά εις βάρος των ηθικών. Η θεώρηση του Νίτσε. Η ηθική ως στρατηγική εξουσίας. Ο Νίτσε δεν βλέπει την ηθική ως ουράνιο νόμο, αλλά ως ψυχολογικό και κοινωνικό προϊόν συγκρούσεων εξουσίας. Η ηθική των κυρίων, master morality, προέρχεται από τους ισχυρούς. Καλό είναι το δυνατό, το ευγενές, το δημιουργικό. Η ηθική των δούλων, slave morality, δημιουργείται από τους αδύναμους, παρουσιάζει την αδυναμία, την ταπεινότητα και την αυτοθυσία ως αρετές. Ο Νίτσε υποστηρίζει ότι η χριστιανική ηθική είναι μορφή ηθικής των δούλων, μία στρατηγική των αδύναμων για να περιορίσουν τους ισχυρούς. Ανισότητα στις αναμετρήσεις ηθικών με ανήθικους. Οι άνθρωποι που τηρούν ηθικές αρχές συχνά βρίσκονται σε ασύμετρο μειονέκτημα όταν συγκρούονται με ανήθικους, επειδή περιορίζουν τα μέσα τους, δεν λένε ψέματα, δεν εξαπατούν, δεν χειραγωγούν. Είναι προβλέψιμοι, ενώ οι ανήθικοι λειτουργούν απρόβλεπτα. Θυσιάζουν πόρους για να παραμείνουν συνεπείς με τις αξίες τους. Οι ανήθικοι χρησιμοποιούν την ηθική ως όπλο, απαιτώντας από τους άλλους να τη σέβονται, ενώ οι ίδιοι την καταπατούν. Η βούληση για δύναμη, will to power, για τον Νίτσε, η πρωταρχική κινητήρια δύναμη του ανθρώπου δεν είναι η επιβίωση ή η ευχαρίστηση, αλλά η επέκταση της δύναμης. Η ηθική συχνά καταστέλει αυτή τη φυσική ορμή, οδηγώντας σε εσωτερική διάσπαση, ενοχή και ψυχολογική αδυναμία. Ο ανήθικος δεν σπαταλά ενέργεια πολεμώντας τον εαυτό του. Είναι συγκεντρωμένος, αποτελεσματικός και απενοχοποιημένος. Η κοινωνική διάσταση, η ηθική ως κάλυμα εξουσίας. Οι ισχυροί θεσμοί, κράτη, εταιρείες, εκκλησίες προβάλλουν ηθικές αφηγήσεις, π.χ. ισότητα, φιλανθρωπία, ενώ στην πράξη λειτουργούν βάσει κοινικών μηχανισμών εξουσίας. Αυτό δεν είναι απλώς υποκρισία, αλλά στρατηγική. Διατηρούν την εξουσία πείθοντας τους άλλους να δεσμεύονται ηθικά, ενώ οι ίδιοι δεν το κάνουν. Τι προτείνει ο Νίτσε? Όχι απλώς αμοραλισμό, αλλά αναδημιουργία αξιών. Ο Νίτσε δεν προτείνει να γίνουμε απλά κοινικοί. Αντίθετα, καλεί σε ανατίμηση όλων των αξιών. Να δημιουργήσουμε νέες, αυθεντικές αξίες που δεν καταπιέζουν τη βούληση για δύναμη, αλλά την ενσωματώνουν δημιουργικά. Ο υπεράνθρωπος, Übermensch, του Νίτσε, είναι εκείνος που ξεπερνά την παραδοσιακή ηθική, αλλά δεν είναι απαραίτητα ανήθικος. Είναι ο ηθικά δημιουργικός, αυτός που ζει με ενότητα, τόλμη και υπευθυνότητα απέναντι στον ίδιο του τον εαυτό. Το παράδοξο της εξουσίας. Η επιτυχία των κακών δεν είναι γιατί είναι καλύτεροι, αλλά επειδή δεν περιορίζονται όπως οι καλοί. Ο κίνδυνος για τον ηθικό είναι να χάσει επειδή παίζει με δεμένα χέρια. Ο κίνδυνος για τον ανήθικο είναι να γίνει τέρας. Συμπέρασμα. Η κατανόηση της σκοτεινής μπλε εκτύπωσης της εξουσίας δεν σημαίνει ότι πρέπει να την ακολουθήσουμε, αλλά ότι πρέπει να την κατανοήσουμε ώστε να μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά. Όποιος μάχεται με τέρατα, πρέπει να προσέξει μήπως γίνει και ο ίδιος τέρας.